ήσταν Βέρεια, Νάουσα και χθες στην Αλεξάνδρεια. Τι αποκομίσατε ως πρώτη εικόνα από αυτήν την πανηγυρική εντός των εισαγωγικών επίσκεψή σας, διότι σε γιορτές ήρθατε. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι μετά τις εκλογές και ήταν μια πραγματική και ουσιαστική βασικά αφορμή για να είμαι εδώ, οι γιορτές, οι εκδηλώσεις οι οποίες πραγματοποιήθηκαν Βέρεια, Νάουσα και Αλεξάνδρεια. Οι εκδηλώσεις αυτές είναι επιβεβλημένο να παίρνουν και δημοσιότητα και να ακούγονται και να συμμετέχει ο κόσμος, διότι αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας είναι ότι έχουμε αρχίσει λίγο να μην δίνουμε την ίδια βαρύτητα που θα έπρεπε ή που δινόταν στο παρελθόν, αν θέλετε, στα ήθη-έθιπα, στις παραδόσεις, στην ιστορία μας, να θυμόμαστε οι παλιότεροι και να μαθαίνουμε οι νεότεροι το τι πραγματικά συνέβη, ποιος είναι ο τόπος στον οποίο κατοικούμε, να είμαστε περήφανοι για την καταγωγή μας και για τους αγώνες που δόθηκαν και να είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε στην ιστορία την οποία είχαμε στους προγόνους μας, στους αγώνες που δόθηκαν. Μάλιστα. Βεβαίως, θα ξεκινήσουμε λίγο από το εκλογικό αποτέλεσμα, γιατί δεν είχαμε δυνατότητα να μιλήσουμε. Είχαμε εκλογές πριν ένα μήνα περίπου. Λοιπόν, πώς κρίνει το αποτέλεσμα? Τόσο σε μαθεία, όσο και παναλλαδικά. Οι δημοσκοπήσεις δείχναν ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν θα μπαίναν στη Βουλή. Τελικά μπήκατε και σχετικά άνετα. Έτσι. Βεβαίως τα ποσοστά σε σχέση με τον Γενάρη δεν ήταν αυτά. Ποια η δική σας η εκτίμηση και η άποψη με το αποτέλεσμα? Μαθημένα τα βουνά από τα χιόνια οι ανεξάρτητοι Έλληνες από το 2012. Γνωρίζουμε ότι πάντα οι δημοσκοπικές εταιρείες μας δίνουν πολύ χαμηλότερα ποσοστά, μπαίνουμε δεν μπαίνουμε στη Βουλή, από αυτά που τελικά φέρνουμε. Μάλιστα υπήρχε και μια σκανδαλώδης δημοσκόπηση που διενεργήθηκε στο ΠΑΜΑΚ, Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, που μας έδινε 1,5%. Νομίζω ότι ο ελληνικός λαός αποφάσισε για μία ακόμα φορά σοφά, έδωσε το μήνυμα ότι δεν μπορεί να ανεχθεί στην κυβέρνηση της χώρας πάλι κάποιο από τα παλιά μεγάλα κόμματα και ζήτησε μία, ψηφίζοντας το ΣΥΡΙΖΑ, μία κοινωνική πολιτική, μία πολιτική πρόνοιας, μία πολιτική που αντανακλά την ανάγκη κάθε Έλληνα και κάθε Ελληνίδας η κυβέρνηση αυτού του τόπου να κοιτάξει στα προβλήματα του ελληνικού λαού. Ζήτησε όμως και τους ανεξάρτητους Έλληνες μέσα στο κοινοβούλιο, στην κυβέρνηση αυτή, διότι θέλει να νιώθει την ασφάλεια που μπορούμε εμείς να προσφέρουμε ως αναγκαίο καλό. Αυτά δηλαδή που είπαμε και τον Ιανουάριο, τα ίδια που ακριβώς λέμε και τώρα. Μια κυβέρνηση η οποία θα μπορέσει να βγάλει από αυτή τη μέγενη των μνημονίων τη χώρα. Και όσο ξύμορο και να ακούγεται, γιατί ψηφίσαμε τη συμφωνία, ήταν η λιγότερο χειρότερη επιλογή τότε. Δεν αναιρεί το γεγονός ότι δεν πιστεύουμε σε αυτή την πολιτική. Πιστεύουμε ότι είναι αναποτελεσματική, δεν πρόκειται να φέρει έσοδα στο κράτος. Η ελπίδα, η δική μου προσωπικά, αλλά και όσων συμμετέχουμε σε αυτή την προσπάθεια ενεργά, είναι να δούμε αυτούς τους ανθρώπους που τα αρπάξαν ουσιαστικά, κάποια στιγμή να τιμωρούνται με την έννοια, όχι εκδικητικά, αν και ο κόσμος θέλει εκδίκηση, αλλά τα χρήματα τα οποία κέρδισαν εις βάρος μας, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ζήσαν εις βάρος του ελληνικού λαού και του Έλληνα φορολογούμενου, να τα επιστρέφει στο κράτος, από εκεί που τα άρπαξε δηλαδή. Εδώ όμως έχουμε ένα οξύμορο σχήμα. Από τη μία πλευρά λέτε ότι ήταν το λιγότερο ή το αναγκαίο καλό ή το λιγότερο κακό, όπως θέλει ο καθής μπορεί να το πει. Λέτε ότι δεν την πιστεύετε αυτή την συμφωνία και αυτή την πολιτική, και από την άλλη πλευρά καλείστε να την εφαρμόσετε. Πώς λοιπόν μπορεί να εφαρμόσει κάποιος κάτι το οποίο δεν το πιστεύει? Αξιοποιώντας τις δυνατότητες που κερδίθηκαν στη συμφωνία. Παράδειγμα, στο μνημόνιο αυτό, το οποίο όλοι το έχουμε διαβάσει, γιατί μεταφράστηκε στα ελληνικά σε αντιπαραβολή με πρώτο-δεύτερο που δεν διάβασε κανείς, γιατί ποτέ δεν τα βγάλανε, αναφέρει ρητά ότι υπάρχουν και δυνατότητα για ισοδύναμα μέτρα. Αυτό σημαίνει ότι αν μπορεί αυτή η κυβέρνηση, μισό λεπτό, αν αυτή η κυβέρνηση καταφέρει να εισπάξει ποσά από κάπου αλλού από αυτά που ορίζονται μέσα στο μνημόνιο, μπορεί να ανατρέψει άμεσα εφαρμοστικούς οι οποίοι τώρα περνάνε. Πιο συγκεκριμένα, γίνεται μία κίνηση διώξεων στους ανθρώπους οι οποίοι καπηλεύτηκαν και
χρησιμοποίησαν δημόσιο χρήμα για ίδιον όφελος. Είδαμε τώρα να προφυλακίζεται ο Λιακουνάκος από την εποχή Τσοχαντζόπουλου. Είδαμε ότι γίνονται διώξεις μέχρι και στον Κοντομινά. Είδαμε ότι ο Αλαφούζος πλήρωσε 2 εκατομμύρια. Είδαμε ότι την Παρασκευή που μας πέρασε μέσα στην Ελληνική Βουλή ο Πρωθυπουργός της χώρας πέρασε τροποποίηση, η Βουλή πέρασε, ο Πρωθυπουργός το εξήγηλε, το είπε, τροποποίηση για, ώστε να πάρει παράταση η διενέργεια των διώξεων για τη λίστα Λαγκάρντ. Αν θυμάστε, λέγαμε προεκλογικά, ο υπηρεσιακός τότε Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Αλεξιάδης και σήμερα, Υπουργός Οικονομικών, έλεγε ότι αν περάσει, αν φτάσουμε στο τέλος του χρόνου, το Δεκέμβριο, έχουμε παραγραφή για τη λίστα Λαγκάρντ. Και ήδη από την Παρασκευή πήρε αυτό παράταση, διότι είναι αδύνατον, όπως καταλαβαίνετε, μία λίστα η οποία είναι γνωστή από το 2009 και για την οποία οι διώξεις που ασκήθηκαν ήταν μηδαμινές, ελάχιστες, απειροελάχιστες, να φτάσει αυτή η κυβέρνηση να τα κάνει όλα, ό,τι πρέπει να γίνει, μέσα σε 2-3-4 μήνες. Δεν έχει απέτηση κανείς η κυβέρνηση σε 2-3-5 μήνες. Έδωσε παράταση. Ναι, έδωσε παράταση. Θετικό αυτό, δεν το αφισβητεί κανείς. Όμως όλα αυτά τα ισοδύναμα που λένε από κάπου πρέπει να κοπούν. Πρώτον. Δεύτερον, λέτε ότι κυνηγώντας αυτούς θα μαζευτούν κάποια χρήματα. Μα όσα χρήματα και αν μαζευτούν, η τρύπα είναι τόσο μεγάλη, όπου ο λαός πάλι θα αναγκαστεί να πληρώσει υπέρογκα ποσά σε σχέση με τις δυνατότητες που έχει ο καθένας. Το υπέρογκο είναι σχετικό. Διότι αν έχεις 1 εκατομμύριο εισόδημα το μήνα, οι 100.000 δεν είναι υπέρογκο ποσό. Αν όμως έχεις 500 ευρώ το μήνα και σου βάλουν 100 ευρώ να πληρώσεις, είναι υπέρογκο αυτό το ποσό. Έτσι. Καλείται λοιπόν ο Έλληνας πολίτης να πληρώσει πέραν των δυνατοτήτων του. Έχετε σκεφτεί ότι κάποια στιγμή σε 2-3-5 μήνες, και όπως όλοι λένε, όλοι οι αναλυτές υποστηρίζουν και ισχυρίζονται με τεκμηριωμένες μελέτες ότι Φεβρουάριο, Μάρτιο, Γενάρη θα μπλοκάρει το σύστημα. Δεν θα μπορεί να πληρώσει ο πολίτης. Έτσι ακριβώς. Όσον αφορά στο πρώτο που αναφέρατε, δεν χρειάζεται να κόψεις από κάπου αλλού για να έχεις έσοδα στο κράτος. Από τη στιγμή που με το νομοσχέδιο που περνάει, για παράδειγμα, σήμερα για τις τηλεοπτικές άδειες, με τα χρήματα τα οποία πρέπει να δώσει και ο μεγαλοκαναλάρχης, ο οποίος δεν πληρώνει, δηλαδή κλείνουν τα καταστήματα, μικρομεσαίες επιχειρήσεις, για 10.000 πλαφών στην τράπεζα. Οι μεγαλοκαναλάρχες με εκατομμύρια και δεν πληρώνουν τις υποχρεώσεις τους. Αυτά τα χρήματα δεν είναι ότι κόβω από. Είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Ήδη έχουν βγει ποσά. Είναι πολύ παραπάνω ακόμα και από τα 808 εκατομμύρια τα οποία αναφέρονται ότι χρωστάνε τα μεγάλα κανάλια, τα μεγάλα μέσα. Είναι πολύ παραπάνω χρήματα τα οποία χρωστάνε στις τράπεζες, οι οποίες πρέπει να ανακεφαλαιοποιηθούν. Στις τράπεζες όμως δεν τα χρωστάνε στο κράτος. Ναι, αλλά τα χρήματα τα οποία μπαίνουν στη χώρα για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν κάπου αλλού, αν δεν έπρεπε να γίνει η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Έρχονται χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση λόγω των μέτρων των οποίων ψηφίστηκαν. Για να μπορέσει να γίνει η αξιολόγηση, έπρεπε αυτά να ψηφιστούν και τα προαπαιτούμενα και προχθές το πολυνομοσχέδιο. Αλλιώς δεν έρχονταν τα χρήματα. Τώρα που θα έρθουν τα χρήματα, θα πρέπει να πάνε σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Μία από αυτές είναι ανακεφαλαιοποίηση. Εάν σε αυτή την πορεία οι διώξεις που γίνουν έχουν ως αποτέλεσμα τη δίμευση περιουσιών, τότε έχει περαιτέρω έσοδα το κράτος για να μπορέσει να αφήσει τον αγρότη και τον μικρομεσαίο επιχειρηματία που έχουν πληγεί κατά κόρον τα τελευταία 5 χρόνια, να τους δώσει τη δυνατότητα να επιβιώσουν, γιατί αυτή τη στιγμή γίνεται αγώνας επιβίωσης. Να επιβιώσουν ώστε σε 2 χρόνια να μην χρειάζεται να ξαναμιλάμε για δανειακή σύμβαση. Η πολιτιακή ανασύνταξη αυτής της χώρας θα γίνει. Ο στόχος είναι να γίνει ειρηνικά. Αυτό είναι το μεγάλο στίχημα και για τους ανεξάρτητους Έλληνες, φαντάζομαι και για την κυβέρνηση αυτή. Θα πρέπει λοιπόν στα επόμενα 2 χρόνια να έρθει σε εφαρμογή και αυτό που ονόμασε η κυβέρνηση παράλληλο πρόγραμμα. Δηλαδή τα έσοδα, όπως είπαμε, να έρθουν από αυτούς που τα χρωστάνε, να πληρώσουν και από εκεί και μετά να γίνουν κάποιες τροποποιήσεις και κάποιες αναδιαρθρώσεις, οι οποίες είναι απαραίτητες, διότι δεν υπάρχει κράτος. Οι μεταρρυθμίσεις ήταν πάντα αναγκαίες. Έχουμε ταυτίσει την έννοια της μεταρρύθμισης με, μάλλον τις έχουμε δώσει αρνητική χρειά, διότι τα μέτρα τα οποία έχει πάρει 5 χρόνια αυτές οι κυβερνήσεις στον τόπο μας είναι πραγματικά καταστροφικά. Είδαμε, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να γίνουν όμως μεταρρυθμίσεις στο κράτος, να μπορέσει να λειτουργήσει. Αναφυσβήτητα, το κράτος χρειάζεται μεταρρυθμίσεις και ριζικές
Μάλιστα, όχι απλά μεταρρυθμίσει, έτσι. Είδαμε πριν λίγες ημέρες, γιατί μέχρι τώρα ο κόσμος έδειχνε και δείχνει μία ανοχή στην κυβέρνηση και στα δύο κόμματα αυτά που κυβερνούν. Εντυπωσιακή ανοχή. Ναι, πέραν του δεόντος και του αναμενωμένου. Είδαμε λίγες ημέρες πριν στον Υπουργό Παιδείας τους εκπαιδευτικούς με διαθέσεις απειλητικές. Και δεν εννοώ απειλητικές το ξύλο. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, είδαμε τους εκπαιδευτικούς σε πολύ έντονο ύφος και τη συνεδρίαση να διακόπτουν, αλλά και να διαμαρτύρονται. Άρα λοιπόν, τα πρώτα όργανα ξεκίνησαν. Και καλά κάνανε. Και διότι... ετοιμάζονται κι άλλα. Ετοιμάζονται αγρότες. Ετοιμάζονται δημόσιοι υπάλληλοι. Ετοιμάζονται συνταξιούχοι. Ετοιμάζεται σχεδόν το σύνολο του ελληνικού λαού να βγει στους δρόμους. Είδαμε αυτές τις ενέργειες, ας το πούμε έτσι, και δικαιολογημένα, και καλά κάνουν και πάνε στα Υπουργεία και ελέγχουν το έργο των Υπουργών, διότι οι εποχές που έμπαινε ο πολίτης μέσα στο Υπουργείο και καθόταν συναισθαλμένα και άκουγε τι θα του πει ο μεγάλος σοφός Υπουργός και τα λοιπά, έχουν περάσει ανεπιστρεπτή. Δεν πήγαμε καν, είδαμε με πανό να μπαίνουν μέσα. Εντάξει, γενικά δεν υιοθετώ τέτοιου είδους πρακτικές, πιστεύω στο διάλογο, ακόμα και αν είναι σε έντονο βαθμό. Η διαφωνία μπορεί να φέρει και ένα αποτέλεσμα. Η ουσία όμως είναι ότι θα πρέπει και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αναλάβει τα Υπουργεία να φέρουν το αποτέλεσμα που επιθυμεί ο ελληνικός λαός και όχι ενδεχομένως αυτό το οποίο οι ίδιοι μπορεί να έχουν οραματιστεί. Συγκεκριμένα για το Υπουργείο Παιδείας, εμείς ως νεολαία ανεξαρτήτων Ελλήνων, επειδή έχουμε τη δυνατότητα σαν αυτόνομη οργάνωση, ας το πούμε έτσι, γιατί οργανωτικά δεν εντελόμαστε από το κίνημα παρά μόνο από τον πρόεδρο του κινήματος, τον κύριο Πανοκαμένο, έχουμε τη δυνατότητα να δούμε όλα τα Υπουργεία, να δώσουμε τις προτάσεις της νέας γενιάς και να ακούσουμε τι έχουν να μας πούνε και αυτοί. Έχουμε ζητήσει ραντεβού από το Υπουργείο Παιδείας, ειδικότερα με αφορμή τα θέματα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού, το οποίο για μας είναι θέμα ευαίσθητο, όπως και θέματα τα οποία αφορούν δασκάλους, νηπιαγωγούς, θέματα τα οποία ουσιαστικά είναι άμεσης προτεραιότητας για τη νέα γενιά. Η παιδεία είναι το νούμερο ένα. Δεν έχει απαντήσει ακόμα, περιμένουμε να μας δεχθεί. Έχουμε καταρτήσει και πρόγραμμα προτάσεις για την παιδεία. Δεν νομίζω ότι η προτεραιότητα του κράτους είναι η αλλαγή του ονόματος του Υπουργείου για το οποίο μπορεί να ξοδεύονται χρήματα, αλλά προτεραιότητες είναι άλλες. Αναφυσβήτητα, γι' αυτό και είδαμε και τους εκπαιδευτικούς οι οποίοι διαμαρτύρονται για τις θέσεις εργασίας, όπου βλέπουμε και ακούμε ότι πολλά σχολεία είναι χωρίς το ανάλογο εκπαιδευτικό προσωπικό, πολλές και νέες θέσεις εργασίας. Ακούμε από μαθητές ότι δεν κάνουν μάθημα γιατί δεν έχουν... Βέβαια δεν είναι τώρα έτσι. Αυτά, δεν είναι καινούργια θέματα. Αναφυσβήτητα δεν είναι καινούργια. Ούτε προκύψανε ξαφνικά. 7 μήνες, ναι, σε 7 μήνες κυβέρνηση. Δεν θα διαφωνήσω από αυτού, απλά λέω ότι ο κόσμος επέδειξε μία ανοχή, αλλά βλέπουμε τώρα ότι αρχίζει να εκδηλώνεται όπως εκδηλωνόταν και πριν, γιατί κακά τα ψέματα περίμενε πολλά περισσότερα από εσάς και εννοώ τη συγκυβέρνηση. Πράγματι, έτσι. Αλλά έδωσε δηλαδή άλλη μια ευκαιρία σε αυτή την κυβέρνηση να φέρει εις πέρας αυτά τα οποία εξήγηλε από την πρώτη μέρα. Και μιλώντας με τον κόσμο αυτές τις μέρες και που είμαι εδώ, βλέπω ότι ναι, εξαντλείται η υπομονή, υπάρχει όμως ακόμα μια ελπίδα και δίνεται μια παράταση σε αυτή την κυβέρνηση να φέρει ένα αποτέλεσμα όσον αφορά αυτό που πρωταρχικά είπαμε, διώξεις, δημεύσεις περιουσιών, για να μπει τάξη, γιατί δεν υπάρχει τάξη σε αυτόν τον τόπο, δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Θα πρέπει ο καθένας να αντιμετωπίζεται ίσα απέναντι στον νόμο. Γι' αυτό το λόγο ο κόσμος κάνει ακόμα υπομονή. Ναι, σε αυτό θα συμφωνήσω απόλυτα, γιατί όντως περιμένει ο κόσμος και σας περιμένει στη γωνία. Και καλά κάνει. Έτσι. Και εγώ στη γωνία περιμένω που συμμετέχω. Διότι θέλει να δει πράγματι ότι κάτι κινείται προς αυτή την κατεύθυνση της δικαιοσύνης. Και πράγματι κινείται, έτσι, τις διώξεις που ακούμε τον τελευταίο καιρό. Δεν τις ακούγαμε ποτέ στο παρελθόν. Αναμένει ο κόσμος. Γιατί και η προηγούμενη κυβέρνηση λέει ότι πρωτοκλασσά το υπουργό, παραλίγον πρωθυπουργό, τον έκλεισε η ίδια φυλακή. Μιλώ για τον Τζοχατζόπουλο.
Εντάξει. Έτσι. Ο Τσοχαντζόπουλος νομίζω ότι δεν είναι ο μόνος ο οποίος συμμετείχε σε τέτοιου είδους διαδικασίες, μίζες κτλ. Είναι πάρα πολύ. Λέω ότι τι ισχυρίζεται οι προηγούμενοι. Ο Πάνος ο Καμένος, όταν ήταν ακόμα στη Νέα Δημοκρατία, μίλαγε για τον Τσοχαντζόπουλο. Ο Πάνος ο Καμένος από τη Νέα Δημοκρατία ακόμα μίλαγε και για τον Κόκαλη. Για όλους με ονόματα. Δεν φτάνει όμως. Μίλησε και για τον Μεμαράκη ο Πάνος ο Καμένος. Για... Τώρα, ναι. Ναι, έτσι βλέπουμε τον. Μα μόνο ο Πάνος ο Καμένος μιλάει με ονόματα. Για αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, οπότε περιμένει ο κόσμος να δει αν θα βγουν κάποια πράγματα, εάν κάποιοι καθίσουν στους καμνοί, και το σημαντικότερο. Το να πάει στους καμνοί, πολύ λίγο μας νοιάζει. Μας νοιάζει. Ναι, η δίμευση είναι. Νοιάζει. Ακριβώς. Τα χρήματα. Το εάν πάει στους και καθίσει μέσα 2-3 χρόνια και ξαναβγεί μετά έξω και η περιουσία του είναι άθικτη, δώρο άδωρο. Εννοείται. Και έτσι. Όποιος ασχολείται με τα κοινά πρέπει να ελέγχεται. Γι' αυτό εμείς μιλήσαμε για άρση ασυλίας βουλευτών υπουργών. Γι' αυτό μιλήσαμε ότι θα πρέπει να βγουν από τα συρτάρια όλες οι υποθέσεις για το πολιτικό προσωπικό και θα πρέπει όλοι όσοι συμμετέχουν ή συμμετέχουμε ενεργά στην πολιτική να ελεγχόμαστε πρώτοι από όλους. Δεν μπορεί να ελέγχεται ένας άνθρωπος ο οποίος επιβιώνει με 600-700 ευρώ και αυτός ο οποίος μπαίνει στην πολιτική με το τίποτα και βγαίνει με 30 σπίτια να μην ελέγχεται ποτέ, ή αυτός ο οποίος βγάζει εκατομμύρια στο εξωτερικό να μην γνωρίζουμε το πόθεν έσχες. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να ελεγχθούν. Και κρούσματα που βγήκαν στον αέρα από την κυβέρνηση, όπου δύο υπουργοί ξέχασαν, μάλλον ένας, γιατί για τον δεύτερο λέει ότι είναι δηλωμένο. Λοιπόν, ξέχασε λέει το 1 εκατομμύριο. Τώρα, πόσο εύκολο μπορεί να ξεχάσει. Να ελεγχθεί. Έτσι. Το εκατομμύριο. Να ελεγχθεί. Μάλλον για να ξεχάσει ένα εκατομμύριο, προφανώς μάλλον πρέπει να έχει πολλά. Ναι. Έτσι, για να ξεχάσει το εκατομμύριο. Γιατί δεν μιλάμε τώρα για αστεία ποσά. Όχι, βέβαια. Αυτές οι περιπτώσεις πρέπει να ελέγχονται. Ειδικά πρώτα μαζεύεις το σπίτι σου και μετά πας να μαζέψεις όλα τα υπόλοιπα. Ακριβώς. Δεν μπορεί, βέβαια, να είσαι. Πώς να το πω τώρα. Ο καθένας ξέρει για τον εαυτό του. Μέσα σε μια κυβέρνηση δεν είναι απαραίτητο όλοι να ξέρουμε για τον κάθε ένα αν είναι καθαρός, αν δεν είναι κτλ. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει να ελέγχεται. Εμείς ζητήσαμε όταν θα έρθει και η συνταγματική, γιατί αυτό πρέπει να γίνει για την άρση ασυλίας βουλευτών υπουργών, πρέπει να αλλάξει το Σύνταγμα. Αυτό έχουμε καιρό να γίνει. Υπάρχουν όμως διαδικασίες που δίνουν τη δυνατότητα για άρση ασυλίας και πέραν της συνταγματικής αναθεώρησης. Είδαμε να γίνεται και στο παρελθόν. Ας έρθουν για την κάθε υπόθεση ο πρόεδρος της Βουλής, όπως ζητήσαμε και από την προηγούμενη κυβέρνηση και δεν έγινε. Μας προλάβανε ίσως και εκλογές, με τις υπογραφές 50 βουλευτών ή πόσων χρειάζεται, να ψηφιστεί από την Ολομέλεια η άρση της ασυλίας για τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έχουν εισαγγελικές διώξεις ή δεν είναι ακριβώς διώξη, γιατί ο εισαγγελέας όταν αναφέρεται σε πολιτικό προσωπικό στέλνει στη Βουλή, Βουλή και η Βουλή και ξεκινάει η προκαταρκτική. Ακριβώς, παράδειγμα με η Μαράκης. Ναι, λοιπόν, περιμένουμε να δούμε όλα αυτά, διότι στο χωριό μας και στον τόπο μας και στη χώρα μας έχουμε μια παροιμία που λέει ότι η παπαδιά δεν φτάνανε τίμια. Πρέπει και να φέρνει κιόλας. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, δεν μπορεί τώρα. Η γυναίκα του Κέσσαρα. Ακριβώς. Το λέμε και την παπαδιά. Ναι. Έτσι. Έτσι είναι. Αλλά να θυμίσω μπορεί και να βγαίνει κάτι τώρα ακόμα με την φούστα κάνα δυο πιθαμές πάνω από το γόνατο, έτσι, και να λέει ότι είναι τίμια. Λοιπόν. Καλείται αυτή η κυβέρνηση σε πολύ λίγο χρόνο να κάνει πάρα πολλά. Βλέπουμε ήδη, είπαμε τα δύο πρώτα, με την τροποποίηση και το νομοσχέδιο που έρχεται για τις τηλεοπτικές άδειες. Θυμάστε πριν από τις εκλογές, κάποια στιγμή μέσα στη Βουλή που είπε ο Πάνος ο Καμένος για μειώσεις μισθών βουλευτών. Το είχαμε ζητήσει και εμείς ως νεολαία, ότι σε αυτούς τους καιρούς της κρίσης θα πρέπει να μειωθούν κάπως όλες αυτές οι απολαύες. Είναι υπέρογκα τα ποσά. Σε κάποια άλλη εποχή, ναι, οκ, okay, δικαιολογημένα, αλλά και σε μεγάλες κυβερνητικές θέσεις, γραμματείς της κυβέρνησης κτλ. Ποιο ήταν το πρόβλημα εκεί και πώς λύνεται τώρα. Έτσι όπως είναι ο νόμος, αν μειώσω τον μισθό που παίρνει ο γραμματέας της κυβέρνησης, ο γραμματέας εννοώ το κάθε υπουργείο, που έχει, είναι κυβερνητική θέση. Μειώνει και μισθός των δικαστικών. Όχι, υπάρχει μια ιεραρχία και όταν θα φτάσει στο τελευταίο σκαλί αυτής της ιεραρχίας, ο μισθός ο οποίος κόβεται μπορεί να είναι από τα 800 ευρώ να γίνουν 700-600. Δηλαδή θα κόψεις από αυτό που παίρνει 5.000 να πάρει 3, αλλά αυτό επηρεάζει κλιμακωτά όλες τις βαθμίδες τις κυβερνητικές
και με αποτέλεσμα αυτοί που είναι οι χαμηλόμισθοι να πάρουν ελάχιστα. Αυτό λοιπόν διορθώνεται με την αποσύνδεση των θέσεων αυτών με την υπόλοιπη ιεραρχία αυτών των θέσεων. Μανταλένα, ήδη έρχεται σε εφαρμογή. Γιατί δεν το κάνανε τόσο καιρό? Γιάννης πίνει, Γιάννης κερνάει. Ήδη αυτό μπορεί λοιπόν να βρει έναν τρόπο η κυβέρνηση, διότι υπάρχει, βρήκε, αυτός είναι. Ακριβώς. Αποδέσμευση. Δεν είναι δυνατόν τώρα αυτή την εποχή να παίρνουν βουλευτή σε 7 χιλιάρικα. Και ο γραμματέας του κάθε υπουργείου 5 και χωρία τα προνόμια. Είναι πρόκληση. Πολλά λεφτά. Συν ότι έχουν αυτοκίνητα, έχουν δωρεάν τηλέφωνα, έχουν γραμματείς, έχουν ένα σωρό επιπλέον και επιπρόσθετα βάρη στον ελληνικό λαό και απολαβές αυτοί. Άρα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος για να δοθεί μια κοινωνική δικαιοσύνη και μια αίσθηση στον πολίτη ότι και ο πολιτικός συνδράμει με αυτόν. Γιατί προφανώς μάλλον στην Βουλή δεν πρέπει να διαβάσουν ιστορία ή κάνουν ότι δεν ξέρουν. Έτσι, ο Μέγα Αλέξανδρος έμπαινε πρώτος μέσα στη μάχη και όταν χρειάστηκε να αδειάσει το νερό, γιατί οι στρατιώτες του διψούσανε, δεν ήπιε και αυτός μαζί με τους στρατιώτες. Έτσι είναι. Έτσι. Ο Καποδίστριας ήταν χωρίς μισθό και πέθανε παύτοχος. Και μια σειρά άλλων μεγάλων Ελλήνων πολιτικών, όπου δεν πέραν ούτε μία δραχμή για να μην επιβαρύνουν τον ελληνικό λαό. Πολύ δε περισσότερο σε μια στιγμή κρίσης, όπου κανείς μπορεί να πει, και το ακούμε από τους πολιτικούς αυτό, λέει μη λαϊκίζετε, το φορτώνουν στο λαϊκισμό για να ξεχλιστρούν αυτοί. Δεν είναι ότι από τα 500 χιλιάρια ή το 1 εκατομμύριο που δεν θα πληρώσει το ελληνικό δημόσιο στους βουλευτές θα σωθεί. Όχι. Αλλά είναι το μήνυμα που στέλνεις και κατά πόσο ο λαός ανταποκρινόμενος σε αυτό το μήνυμα μπορεί να αποδώσει. Είναι και ουσιαστικό. Δηλαδή, πάμε τώρα τόσα χρόνια, 5 χρόνια, να βγάλουμε από τη μύγα ξύγκη. Δηλαδή, από τον άνθρωπο ακριβώς, ο οποίος μετράει ευρώ-ευρώ για να μπορέσει να επιβιώσει αυτός και η οικογένειά του. Κοιτάμε να του πάρουμε. Τώρα, μειώσαν τις συντάξεις του προηγούμενου που μπήκανε 20-30 ευρώ στον καθένα. Είναι λίγα-λίγα μαζεύονται. Αν μειωθούν και τα χρήματα αυτά των βουλευτών και των γραμματέων, των υπουργείων κτλ. Είναι ένα ποσό, είναι και ουσιαστικό, δηλαδή δεν είναι μόνο το παράδειγμα που δίνεις. Είναι ένα ποσό μαζεύεται. Αυτό μπορεί κάπου αλλού να δοθεί, να ελαφρυνθούν λίγο οι άνθρωποι που έχουν πληγεί κατά κόρο μέχρι σήμερα. Μου θυμίζεται με αυτό την αναφορά τώρα, μιας και ήμασταν σε αυτές τις μέρες των εκδηλώσεων για την απελευθέρωση, εμένα ο πρόπάππους μου, από τη μεριά της μαμάς μου που είναι από την Πάτρα, είχε ανέβει στο Μακεδονικό αγώνα, τα παράτησε όλα, ήταν έμπορος. Και τα παράτησε όλα τότε και ανέβηκε και πολέμησε μέχρι που έφτασε στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε το ημερολόγιο που γράφει και για την περίοδο που ήταν εδώ, στην Ημαθία. Ο άνθρωπος αυτός πήρε 3 παράσημα. Μία ουλή στο κεφάλι, μία στο λαιμό και μία στο πόδι. Μάλιστα. Και όταν γύρισε και τελείωσε και απελευθερώθηκε και η Θεσσαλονίκη γύρισε στην Πάτρα και τα αίσθησε όλα από την αρχή, δικαιούτος σαν... σαν συμμετέχοντας, ναι, δικαιούτο χρήματα από το ελληνικό κράτος και δεν τα πήρε διότι το πτωχόν. Και αυτός δεν ήταν τόσο φτωχός, έλεγε, δεν υπήρχε έτσι, τίποτα, έτσι, είχε παρατήσει τα πάντα. Ακριβώς. Αυτό το ξέρω από το δικό μου σπίτι, από την οικογένειά μου, σαν εμένα ήταν κι άλλοι. Ας θυμηθούμε λίγο αυτά τα παραδείγματα και το λέω με αφορμή αυτό που είπατε προηγουμένως. Πρώτα ξεκινάς από το σπίτι σου και μετά πας να διορθώσεις τα υπόλοιπα. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες και ο Πάνος ο Καμένος, αυτό ήδη το κάνουμε πράξη. Δηλαδή, σας είπα 4 παραδείγματα σήμερα. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο στην πολιτική. 7 μήνες, 8 μήνες, συν τώρα στο 10ο μήνα, συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ. Πώς πάει? Θα δείξει το αποτέλεσμα. Αυτή η συμβίωση... Αυτό το σύμφωνο συμβίωσης. Η αλήθεια είναι ότι η συνεργασία αυτή δεν έγινε επειδή συμφωνούμε σε όλα με το ΣΥΡΙΖΑ. Μάλλον σε πολύ λίγα συμφωνούμε. Υπάρχει ειδικά ιδεολογικά μια πολύ μεγάλη απόσταση. Απλά η συνεργασία γίνεται γιατί εμείς ως ανεξάρτητοι Έλληνες θεωρούμε ότι πρέπει τα θέματα τα οποία έχουμε ιεραρχήσει σε άμεσες προτεραιότητες να... επιδιωχθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και αυτό μπορεί να γίνει μόνο με αυτή τη συνεργασία συγκεκριμένα για να μην θεωρείτε ότι αοριστολογούμε. Συμφωνούμε και οι δύο ότι η μνημονιακή πολιτική της λιτότητας που ακολουθήθηκε 5 χρόνια είναι καταστροφή και πρέπει να τελειώσει.
Είμαστε οι μόνοι που το λέμε αυτό, αν εξαιρέσουμε τα άκρα. Δεύτερον, για να μπορέσουν να γίνουν οι διώξεις και να τελειώσει το κρατικοδίαιτο, κομματοκρατούμενο, πελατειακό σύστημα της ανισότητας που άνθρωποι οι οποίοι είναι τόσο διαπλεκόμενοι σε τομείς όπως είναι οι πολιτικοί, εφοπλιστές, τα μεγαλοκαναλάρχες, δικαστική εξουσία, όλοι. Όλοι διαπλεκόμενοι, έπρεπε να είναι μια κυβέρνηση η οποία δεν εμπλέκεται. Εάν λοιπόν οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν μπαίναμε να συνεργαστούμε το ΣΥΡΙΖΑ παρά τις ιδεολογικές μας διαφορές, τώρα θα βλέπαμε σήμερα να κυβερνάει ο ΣΥΡΙΖΑ ενδεχομένως με το ΠΑΣΟΚ, το Ποτάμι, το ΠΑΣΟΚ της νέας φόφης γεννηματά, η οποία πρότεινε για την Επιτροπή Διαφάνειας της Βουλής το Βενιζέλο με τα εξοπλιστικά. Δηλαδή πρότεινε η κυρία Φόφη γεννηματά του ΠΑΣΟΚ, που ήρθε να ανανεώσει το ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Βενιζέλο για την Επιτροπή Διαφάνειας της Βουλής. Ο κερί, ο ήθη. Μάλιστα. Ωστόσο μπορεί όμως να πει κανείς ότι είδαμε ευτράπελα με την σύσταση της κυβέρνησης από το κόμμα το δικό σας, όπου αρκετοί γκρίνιξαν και έντονα μάλιστα και δημόσια με επιστολές προς τον πρόεδρο, γιατί δεν υπουργοποιηθήκαν. Ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες που του αναλογούν και τις ευθύνες των λόγων του και των πράξεών του. Δεν στέλνετε ένα μήνυμα αρνητικό στην κοινωνία? Ότι αυτοί την καρέκλα θέλουν και όχι το να προσφέρουν. Διότι αν θέλεις να προσφέρεις, μπορείς από οποιοδήποτε μετερίζει. Δεν χρειάζεται ένας υπουργός. Ναι, βέβαια, ανάλογα με τη θέση που ο καθένας μπορεί να έχει, μπορεί να προσφέρει και διαφορετικά. Άλλο έργο μπορεί, κάνει ένας υπουργός, ναι, άλλο ένας βουλευτής. Σίγουρα, άλλος... αλλά δεν μπορεί να κρίνει και δεν μπορεί να είναι ο καλύτερος κριτής ο καθένας από εμάς για τον εαυτό του. Σίγουρα, αλλά έτσι, και εμείς... Κάποιος άλλος κρίνει αν εμείς μπορούμε και είμαστε ικανοί να τα απεξέλθουμε. Κατ' εμέ, ο καθένας από εμάς έχει την αίσθηση και την εντύπωση ότι μπορεί να είναι ο πλανητάρχης. Έχω δεν την αίσθηση ότι η γκρίνια στην οποία αναφέρεστε και τα δημοσιεύματα που υπήρξαν, οι επιστολές και τα λοιπά, περισσότερο έχουν να κάνουν με το εξής. Είναι και λίγο τραγικό στις μέρες μας να κρίνεται ένας άνθρωπος από κάποιες δηλώσεις. Δηλαδή, ο κύριος Νικολόπουλος, στον οποίο αναφέρεστε, ή ο κύριος Δημήτρης Καμένος, ο οποίος παραιτήθηκε από το Υπουργείο του, κρίθηκαν για κάποιες δηλώσεις πολιτικού περιεχομένου, οι οποίες ουσιαστικά και λίγο από τα κανάλια τα μεγάλα διωγγώθηκαν, διαστρεβλώθηκαν, υπήρξαν, έγιναν και αυτά. Και σου λέει, εγώ μπορώ να προσφέρω σαν υπουργός, γιατί είμαι εξειδικευμένος π.χ. στα οικονομικά. Ο Δημήτρης ο Καμένος είναι άριστος, άρτιος, από τους λίγους πολιτικούς που έχουμε στη χώρα σε αυτό το επίπεδο, και ο κύριος Νικολόπουλος χρόνια πολιτικός μπορεί να προσφέρει μέσα από ένα υπουργείο, και κρίνονται από δηλώσεις. Δηλαδή, ο κύριος Φίλης που δήλωσε αυτά σαν, που, για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου πέρυσι με άρθρο του και υπουργοποιήθηκε. Κατακριτέο, μα έχει δεχθεί και σφοδρή κριτική. Ναι, μα εμείς συγκυβερνούμε και τα λέμε και εμείς. Ναι, ναι, ειδικά η νεολαία σε εμάς έχει βγει μπροστά σε αυτό το θέμα. Βεβαίως. Είναι αδιανόητα πράγματα. Αλλά, είναι όμως υπουργός. Είναι διαφορετικό όμως το να έχω μία άποψη για ένα θέμα, έστω και αιρετική, και αντίθετη από το σύνολο της υπόλοιπης... Το Σύνταγμα, έτσι, τι λέμε τώρα. Σε όλα. Αλλά είναι άποψή μου. Έτσι το βλέπω. Είναι τελείως διαφορετικό. Και από το άλλο να λέω ότι εγώ δικαιούμαι να έχω υπουργική καρέκλα. Δεν μπορώ να κρίνω εγώ τον εαυτό μου αν δικαιούμαι... Ναι, γιατί δεν θα απολογηθώ για τον κύριο. Δεν είναι ένσημα, ξέρεις, δούλεψα τόσο, δικαιούμαι αυτή τη σύνταξη. Έτσι. Το... Η υπουργοποίηση είναι θέμα... Δεν νομίζω ότι το είπε ότι το δικαιούμαι την έννοια της επιβράβευσης για κάτι. Απλά δεν θα απολογηθώ για κανέναν πέραν του εαυτού μου, ας πούμε. Πολιτικά κρίνω. Αλλά πολιτικά να το κρίνουμε ενδεχομένως. Η έννοια δεν ήταν δικαιούμαι γιατί το αξίζω, γιατί έχω προσφέρει, γιατί. Ήταν μπορώ να προσφέρω από μια τέτοια θέση, να κάνω έργο μέσα από ένα υπουργείο, γι' αυτό και το ζητάω επίμονα. Και μη με κρίνεις από κάποιες απόψεις που έχω διατυπώσει στο παρελθόν, οι οποίες σε τελική ανάλυση μπορεί να μην αναφέρονται και σε ένα συγκεκριμένο υπουργείο που κάποιος μπορεί να πάρει.
Δηλαδή, μπορεί να έχει μία άποψη για τους ομοφιλόφιλους, για παράδειγμα, και να αναλάβει ένα υπουργείο που δεν έχει να κάνει καθόλου με αυτή την κοινωνική τάξη, ας το πούμε έτσι. Άρα, λοιπόν, πώς θα μπορούσε να επηρεάσει το κυβερνητικό έργο κάποιου μία άποψη του που δεν είναι στις αρμοδιότητες του, για παράδειγμα. Εκεί ίσως είναι το παράπονο, σε εισαγωγικά, και του κυρίου Νικολόπουλου και οποιοδήποτε άλλου δεν υπουργοποιήθηκε. Μάλιστα. Επειδή βέβαια και ο χρόνος πιέζει. Λοιπόν, θέλω έτσι λίγο για τα αγροτικά θέματα, μιας και είμαστε εδώ στο νομό της Σημαθίας. Πείτε μας, έχουμε τη φορολόγηση των αγροτών, έχουμε το εργοστάσιο της ζάχαρης, έχουμε ροδάκινα, έχουμε βαμβάκια, έχουμε υποβάθμιση της περιοχής. Τι μήνυμα θα στείλετε εσείς, μάλλον τι μήνυμα θα μεταφέρετε εσείς προς την κυβέρνηση και τι έχετε, αν έχετε κάτι, να ενημερώσετε εδώ τους ημαθιώτες. Και όχι μόνο βέβαια, γιατί έτσι η περιοχή που αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα είναι και η Πέλα, είναι και η Αττικοϊλικής, έτσι, είναι και η Θεσσαλονίκη, και επειδή ακούγεται ο σταθμός μας, έτσι, να ακουστεί και η δική σας η άποψη, εκτίμηση και πληροφόρηση φυσικά. Μίλησα με αγρότες σε όλα τα προϊόντα, ας το πούμε, και σε βαμβάκια, σε ροδάκινα στο νομό μας, και μίλησα και με φορείς. Χθες είχα και ραντεβού με τους τεφλοπαραγωγούς. Ναι, αυτό που θα μεταφέρω είναι ότι ο κόσμος δεν έχει να πληρώσει τα ποσά τα οποία ακούγεται ότι θα έρθουν με τα μέτρα αυτά. Δηλαδή δεν υπάρχει δυνατότητα. Δεν μπορεί να το κάνει, δεν μπορεί να τα πληρώσει. Αυτό όμως που θα επιδιώξουμε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, από το οποίο επίσης έχω ζητήσει ραντεβού ως Πρόεδρος Νεολαίας και περιμένω την απάντησή τους, φαντάζομαι θα γίνει τις επόμενες μέρες, είναι να υπάρξουν κάποιες διορθώσεις οι οποίες θα ελαφρύνουν λιγάκι τους πιο αδύναμους. Παράδειγμα, το τεκμήριο εργασίας, το οποίο είχαμε συζητήσει με τον πρώην Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Σγουρίδη. Αυτό σημαίνει ότι ο αγρότης, ο οποίος προσλαμβάνει για να του δουλέψει στο χωράφι του έναν υπάλληλο, αναγνωρίζεται από το κράτος ότι έχει αυτό το έξοδο και εκπίπτει από τη φορολογητέα ύλη. Έχει μία μείωση στην εφορία, στα αυτά που πληρώνει. Όταν δουλεύει όμως ο ίδιος, η γυναίκα του, τα παιδιά του, ο γαμπρός του κτλ., δεν λογίζεται ως εργαζόμενος. Δηλαδή δεν αναγνωρίζει το κράτος την εργασία τη δική του. Και αυτή η εργασία δεν εκπίπτει από τη φορολογητέα ύλη. Δηλαδή πληρώνει κανονικά. Αυτό λέγεται τεκμήριο εργασίας. Αυτό θα πρέπει, είναι το αυτονόητο που έπρεπε να έχει γίνει χρόνια. Δεν έγινε ποτέ. Αυτή τη στιγμή διεκδικούμε τα αυτονόητα. Εκεί φτάσαμε. Είναι ένα από τα θέματα τα οποία θέλω να δω πώς θα το χειριστεί σήμερα ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κύριος Αποστόλου. Άλλο, κλιμακωτή φορολόγηση. Δηλαδή, δεν είναι η δουλειά σε κάθε χωράφι, σε κάθε προϊόν, η ίδια η οποία γίνεται, και διαφορετικά θα πρέπει να φορολογείται κάθε τι, ανάλογα με τη δουλειά που υπάρχει. Αυτό το οποίο μπορώ να πω αυτή τη στιγμή, γιατί είχα μια συζήτηση με την αντιπρόεδρο του ΟΠΕΚΕΠΕ χθες, είναι ότι τα χρήματα τα οποία περιμένουν για τις αποζημιώσεις για το 2013 θα δοθούν τέλος του μήνα. Ο κόσμος περιμένει, τεφτυλοπαραγωγοί άλλοι περιμένουν τα χρήματα αυτά. Και υπήρχε μια ασάφεια στο πότε θα δοθούν. Τους λέγανε σε λίγο, στο επόμενο διάστημα, αλλά δεν υπήρχε μια σαφής απάντηση. Η αντιπρόεδρος του ΠΚΠ εμένα μου είπε χθες ότι τέλος του μήνα θα πληρωθούν αυτά τα ποσά. Μάλιστα. Ρούλη, θέλεις κάτι να... Τίποτα, απλά ήθελα να πω ότι τη Μανταλένα. Βεβαίως γίνεται αποδέκτης παραπώνων, εν πάση περιπτώσει και προτάσεων. Ήθελα να πω ότι το αγροτικό πρόβλημα δεν χρειάζεται ιδιαίτερες γνώσεις από έναν υπουργό ή από μια ομάδα, εν πάση περιπτώσει, σε κάθε υπουργείο για να αντιμετωπιστεί. Είναι, πώς λέμε, λέει μια παροιμία, μπορείς να μοιράσεις μια μπάλα άχυρο σε δύο γομάρια, με συγχωρείς για την έκφραση. Λοιπόν, είναι καθαρά αυτό. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ο αγρότης, και μιλάμε τώρα για τον κανονικό αγρότη, έτσι. Δεν μιλάμε για του μαϊμού, γιατί υπάρχουν και αυτοί. Βέβαια. Υπάρχουν οι αγρότες του Κολονακίου και οι αγρότες που ξέρουν πώς είναι το χώμα. Ο αγρότης, λοιπόν, Μανταλένα, έχει τρεις ημερομηνίες συγκεκριμένες που πληρώνεται, που δεν μπορεί να τις αμφισβητήσει κανείς. Νοέμβριο, Δεκέμβριο και Μάρτιο παίρνει τις επιδοτήσεις του. Αυτά είναι στάνταρ. Mm-hmm. Και καλά που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί οι πληρωμές από τα αγροτικά προϊόντα
πάντα παίζουν και παίζουν με μια απόκληση ενός έτους, δύο ετών. Πώς λοιπόν καλείς τον αγρότη και τον βάζεις στην ίδια μοίρα με τις άλλες κοινωνικές ομάδες να πάει να πληρώσει κάθε μήνα? Ναι, είναι τρελό. Δεν είναι τρελό? Βέβαια. Δεν μπορούν να του καταλάβουν, δηλαδή τόσο δύσκολο είναι να του καταλάβουν ότι, ξέρεις, τις τρεις δόσεις για την εφορία ο αγροτικός κόσμος τις πληρώσει. Νοέμβριο, Δεκέμβριο και Μάρτιο. Το μόνο που χρειάζεται είναι βούληση και λογική. Δηλαδή. Εγώ που γίνομαι δέκτης παραπώνων που είπατε προηγουμένως, η αρμοδιότητά μου, η ευθύνη μου σαν ενεργός πολίτης και μάλιστα πολιτευόμενη είναι αυτή ακριβώς, να πάρω αυτά τα θέματα, ακόμα και τα αυτονόητα, τα λογικά που όλοι μας καταλαβαίνουμε, και να μπω μέσα στο Υπουργείο και να πω, ρε παιδιά, ο κόσμος, να μην τρελαθούμε δηλαδή, ζητάει το αυτονόητο και το λογικό, δεν ζητάει να μην πληρώσει. Και ο Έλληνας πάντα έτσι κι αλλιώς, αυτό που ήθελε πάντα είναι να βγάζει και να είναι αξιοπρεπής, να πληρώνει τις υποχρεώσεις του, να μην έχει ανάγκη, δηλαδή αυτό ζητάει. Αλλά να μπορεί. Ένα άλλο παράδειγμα, γιατί θεωρείται αδικημένος κλάδος. Ποτέ αγρότης δεν βγήκε σύνταξη κάτω από τα 65. Μα ποτέ και κανένας, εκτός αν είχε μια αναπηρία, εν πάση περιπτώσει, και ένα τέτοιο πρόβλημα. Μα ποτέ η αγρότησα δεν πήρε επίδομα, παιδιό. Ποτέ δεν πήρε επίδομα τεκνο... Να κλείσουμε έτσι. Δηλαδή, αδικία. Βέβαια. Ξέρετε γιατί έχει γίνει αυτό? Γιατί στις κυβερνήσεις που υπήρξαν τόσα χρόνια ποτέ δεν μπήκε σαν τομέα στρατηγικής προτεραιότητας στις κυβερνήσεις αυτές η πρωτογενής παραγωγή. Η χώρα μας έχει πλούτο. Λεφτά μπορεί να μην έχουμε, αλλά πλούτο έχει. Έχει πέδαφος, έχει τη δυνατότητα να έχει μία ένα βαθμό αυτάρκειας. Έχουμε καταντήσει το 80% της πρωτογενούς παραγωγής να το εισάγουμε. Πού? Στην Ελλάδα. Γιατί δεν τέθηκε σε επίπεδο στρατηγικής προτεραιότητας. Δηλαδή, να δίνονται κίνητρα στον κόσμο να ασχοληθούν με τη γη. Και τι είδαμε? Οι παππούδες μας καλλιεργούσαν και τα χωράφια και πονάγανε το προϊόν το οποίο βγάζανε, και τα εγγόνια να μην ξέρουν πώς είναι το χώμα. Λοιπόν, μετέφερε λοιπόν εκεί που μπορείς ότι μερικά πράγματα είναι αυτονόητα και δεν χρειάζονται χρήματα για να γίνουν. Έτσι. Λοιπόν, και μπορούν να ανακουφίσουν, παρόλο ότι είναι τόσο απλές οι λύσεις, να ανακουφίσουν σε πολύ μεγάλο βαθμό χιλιάδες αγροτικά νοικοκυριά. Και ένα τελευταίο. Ήσουν σε δύο εκλογικές αναμετρήσεις στην Μαθία. Ο τόπος καταγωγής σου είναι από την Μαθία, τόπος διαμονής σου είναι στην Αθήνα. Θα συνεχίσεις την Μαθία ή σκοπεύεις αργότερα να μετακινηθείς? Δεν έχω κάποια τέτοια σκέψη. Εδώ είναι ο τόπος καταγωγής μου. Μου αρέσει τα θέματα της Μαθίας να τα διεκδικώ να λυθούν και σε κεντρικό επίπεδο. Έχω τη δυνατότητα, μπορεί να μην είμαι παλιά πολιτικός με εμπειρία όπως άλλοι και τα λοιπά, τρία χρόνια ασχολούμαι ενεργά, όμως λόγω του γεγονότος ότι είμαι στην Αθήνα ξέρω πώς να διεκδικείς πέντε πράγματα εκεί που λαμβάνονται οι αποφάσεις. Πάντως, δεν έχω κανένα λόγο να φύγω. Σε στήριξε. Ναι, και με την αγάπη του από την πρώτη στιγμή. Ακριβώς, και με τίμησε, ειδικά και το Γενάρη, παρόλο που, που ζω στην Αθήνα και δραστηριοποιούμε εκεί. Αλλά δεν μπορώ να εγκαταλείψω τον τόπο καταγωγής μου, δηλαδή μου φαίνεται αδιανόητο. Μα εν πάση περιπτώσει δεν ξέρει πώς θα φέρνει η πολιτική αύριο μεθαύριο. Δεν μίλησε για αύριο μεθαύριο. Εγώ μιλώ. Μέχρι στιγμής τη βλέπω εδώ. Έτσι. Σε επάλξεις. Λοιπόν, και ζήτησα δημόσια τη θέση της, έτσι, και την άποψή της και τη σκέψη της, διότι υπάρχει ένας κόσμος που τη στήριξε, που την ψήφισε και φυσικά βέβαια περιμένει πολλά από αυτήν. Διότι ως νέος πολιτικός που είσαι και πράγματι βγάζεις και ένα δυναμισμό, από μένα το δείξεις στην πράξη. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τη Μανταλένα. Εγώ σας ευχαριστώ για τη συζήτηση. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Εμείς ευχόμαστε δύναμη και κουράγιο, γιατί σίγουρα σας χρειάζεται. Βλέπω ότι τουλάχιστον μέχρι τώρα δείχνετε ότι το έχετε και προσωπικά δείχνεις ότι το έχεις. Εύχομαι να υπάρχει και συνέχεια.
Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, η εκπομπή μας έχει φτάσει και στο τέλος. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε εσάς όλες και όλους που μας ακούσατε, μας παρακολουθήσατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το πρωί. Μείνετε συντονισμένοι στη συχνότητα αυτή με την συνέχεια στην ενημέρωση με το συνεργαζόμενο Ιντερνετικό Ραδιόφωνο από Θεσσαλονίκη, το Έναντι. Από τον Ρούλη Καραλιόπουλου και από μένα, τον Τάσο Καμπάνη, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, γεια σας.